Λοιπόν, αγιοργήτικο, έτσι. Αφήνω το πιο χαμηλό, το πιο δυνατό, δύο μάτια. Αυτό το αφήνω διαμόρφωσης. Αυτό πιο κοντά στον κορμό, δύο μάτια. Πιο κοντά στον κορμό, δύο μάτια. Αυτό διαμόρφωσης. Αυτό το αφαιρώ γιατί έχει πιο χαμηλά για διαμόρφωση. Το κάνω εδώ. Οι ματσίδες εδώ πιάνουν για να τα στήρματα το καλοκαίρι και μας παιδεύουν και λίγο. Λοιπόν, εδώ διαμόρφωσης χαμηλά, αφαιρώ αυτό γιατί γερός βλαστός με δύο μάτια και παραγωγικό. Κατεβαίνω πιο χαμηλά και εδώ πιο χαμηλά. Εδώ αφήνω ένα διαμόρφωσης, εδώ το αφαιρώ και δύο μάτια για παραγωγικό, όπως και εδώ για παραγωγικό, για την παραγωγή μας του χρόνου, φέτος δηλαδή. Κατεβάζω πιο χαμηλά, εδώ διαμόρφωσης, τα δύο μάτια, τα ίδια και εδώ. Κατεβαίνω πιο χαμηλά, αυτό το αφήνω για διαμόρφωση, παραγωγικό. Αυτό το κάνω, έχει μάτια εδώ, διαμόρφωση. Αν θα αφήσω αυτό εδώ που είναι πιο κοντά στον κορμό για διαμόρφωση, αφαιρώ αυτό, έρχομαι πιο χαμηλά και βάζω ένα-δύο μάτια. Για γεωργίτικο εδώ πέρα, μόνο κυρίως στις ποικιλίες της βρώσιμης, της επιτραπέζιας και κυρίως σουλτανία θα αφήνουμε 6 μάτια, γιατί μετά από το τρίτο μάτι παράγει αυτή. Ένα-δύο μάτια, διαμόρφωση, παραγωγικό, κατεβαίνω πιο χαμηλά, ένα-δύο μάτια. Με την αντίθετη φορά πάντα, εδώ είναι το μάτι, εδώ το κάνουμε ανάποδα, ώστε να μην κυλάνε τα νερά, τα υγρά, όλα. Εδώ, δύο μάτια.